Καλό μεσημέρι και από μένα, είμαι ο Χάρης Καραστάθης, ένα ζυζάνιο από το Ζυζάνιο News. Βρισκόμαστε σήμερα μέσα μαζί με την υπεύθυνη της ομάδας της θεατρικής ομάδας του Πρώτου Γυμνασίου Πύργου και με δύο μέλη της. Καλό μεσημέρι και σε εσάς, κυρία Μάλεση. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, είσαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε? Πάντα είμαι έτοιμη. Υπέροχα. Καταρχάς, συστηθείτε μας. Λοιπόν, εγώ είμαι η Σοφία η Μάλεση, είμαι εκπαιδευτικός μαθηματικός στο Πρώτο Γυμνάσιο Πύργου και για περισσότερα από 15 χρόνια έχουμε φτιάξει με πολύ αγάπη τη θεατρική μας ομάδα, όπου κάθε χρόνο συμμετέχουν τουλάχιστον 50 με 55 μαθητές. Είναι μια εφηβική ομάδα, αποτελείται από νεαρά παιδιά, από εφήβους, είμαστε ζωντανοί, παρουσιάζουμε θεατρικά έργα, διασκευάζουμε κείμενα, αυτοσχεδιάζουμε, πηγαίνουμε στις πλατείες και στους δρόμους, κάνουμε θέατρο δρόμο. Γενικά είμαστε πολύ δραστήριοι και αγαπάμε αυτό που κάνουμε. Τα παιδιά ξοδεύουν πάρα πολύ χρόνο, ελεύθερο γι' αυτό. Αυτά. Εσείς πρωτού ιδρύσατε την ομάδα του σχολείου, ήσασταν καθηγήτρια μαθηματικών και ακόμα είστε. Πώς βρέθηκε το θέατρο στη ζωή σας και αποφασίσατε να κάνετε αυτή την απόφαση? Μάλιστα, αυτό είναι μια ιστορία που κρατάει χρόνια. Από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, ασκούσε μια τρομερή μαγεία αυτή η τέχνη σε μένα. Θυμάμαι να φανταστείς, Χάρη, και την πρώτη μου παράσταση που είχα δει σε ηλικία 8 χρονών. Από τότε το θέατρο μπήκε στη ψυχή μου και δεν βγήκε ποτέ. Με μαγεύει αυτή η ιστορία που μπορούμε να φτιάξουμε μέσα στις ζωές μας, αυτό το γίγνεσθε μέσα σε μία αίθουσα, η φαντασία που το φτιάχνει, το πώς ζωντανεύουν τα κείμενα και τα 15 χρόνια τώρα που έχω την ομάδα, με ελκύει επίσης το πόσο βοηθάει τα παιδιά στο να εκφραστούν αυτό το είδος τέχνης. Χρησιμοποιείτε κάποιον ιδιαίτερο τρόπο για να το εντάξετε στην εκπαίδευση? Γιατί είναι ένα μάθημα, θα μπορούσατε να πείτε, πιο ιδιαίτερο από τα άλλα. Δυστυχώς η εκπαίδευση στη χώρα που γέννησε το θέατρο δεν προβλέπει καμία διδακτική ώρα για αυτό το πράγμα που λέγεται θέατρο. Αναγκαζόμαστε λοιπόν να το κάνουμε εκτός ωραρίου, να χρησιμοποιούμε τον ελεύθερο χρόνο των παιδιών που με πολύ αγάπη τον δίνουν, και αυτό αποδεικνύει το πόσο θα ήταν σωστό να ενταχθεί ο πολιτισμός και το θέατρο μέσα στα σχολεία. Εμείς λοιπόν το κάνουμε εθελοντικά, εκτός του ωραρίου μας, δεν πληρωνόμαστε γι' αυτό, ούτε εμείς εκπαιδευτικοί όσοι από εμάς το αγαπάνε, ούτε και τα παιδιά βέβαια. Συμφωνώ απολύτως. Ακόμα και αν δεν είναι κάποιο επίσημο μάθημα, είναι πάρα πολύ σημαντικό για τα παιδιά, γιατί μαθαίνουν να εκφράζονται σωστά. Και πώς τη δημιουργήσατε αυτή την ομάδα? Πώς τη δημιούργησα? Λοιπόν, νομίζω τα παιδιά με οδήγησαν. Ξεκινήσαμε με μικρές διασκευές από τα λογοτεχνικά τους κείμενα πριν από χρόνια. Το παρουσιάσαμε 1 φορά, 2 στο σχολείο, είδαμε ότι άρεσε, είδαμε ότι εκφραζόντουσαν μέσα από αυτό και η ιδέα σιγά σιγά μπήκε. Βέβαια, στο Πρώτο Γυμνάσιο υπάρχει μια ιστορία με το θέατρο και πριν να αναλάβω εγώ την ομάδα, γιατί είναι ένα σχολείο που ενισχύει τον πολιτισμό. Έτσι λοιπόν πριν 15 χρόνια, 16, φτιάξαμε την ομάδα μας, η οποία ανανεώνεται, να σας πω, κάθε χρόνο με νέα μέλη. Δεν μας ξεχνούν τα παιδιά, είναι τώρα φοιτητές, έρχονται μετά από χρόνια να δουν τις παραστάσεις μας. Είμαστε δηλαδή τόσο δεμένοι που πραγματικά είμαι στην ευχάριστη θέση να πω ότι νιώθω μαζί τους ομάδα. Είναι μαγικό αυτό που γίνεται. Αυτό που μας συνδέει όλα αυτά τα χρόνια και μοιραζόμαστε είναι πραγματικά μαγικό. Και επειδή ξεκινάνε τα παιδιά να συμμετάσχουν από ηλικίες μικρές έως και 12 χρονών, πρώτη γυμνασίου, πώς το βρίσκετε δύσκολο να συνεργάζεστε με τα παιδιά? Όχι, το μόνο που βρίσκω εύκολο είναι να συνεργάζομαι με τα παιδιά. Τα παιδιά είναι γεμάτα φαντασία, είναι γεμάτα ιδέες. Και ο τρόπος που δουλεύουμε, θα το πω με μεγάλο καμάρι αυτό, είναι ότι διαμορφώνουμε την παράσταση και το κάθε δρόμενο όλοι μαζί. Πραγματικά αυτό είναι καταπληκτικό.
τους αφήνω να λειτουργήσουν, τους αφήνω να δημιουργήσουν και το χαίρομαι πάρα πολύ αυτό. Εντάξει, τα καθοδηγώ λίγο βέβαια, φωνάζω και καμιά φορά, δεν είναι και όλα τέλεια, μην τα λέμε και όλα τέλεια, αλλά όμως πράγματι τα παιδιά έχουν πολύ φαντασία και διψάνε για να εκφραστούν και το θέατρο δίνει τέτοια ευκαιρία, Χάρη μου. Εκτός από υπεύθυνη της ομάδας, έχω δει ότι γενικά το αγαπάτε πάρα πολύ το θέατρο και από τα λόγια που μας έχετε πει μέχρι τώρα. Ναι, το αγαπάω. Παίζετε και στη ΘΟΠ, στη θεατρική ομάδα Πύργου, και αυτή τη στιγμή έχετε ανεβάσει μια παράσταση που παίζετε τώρα τελευταία. Ναι, ανεβάζουμε το αστυνομικό θρίλερ, το πασίγνωστο και διάσημο της Αγκάθα Κρίστη, Μάρτυρας Κατηγορίας λέγεται, να έρθετε να μας δείτε. Είναι μια ιστορία που αφορά ένα φόνο και μία μοιραία γυναίκα που εξυφαίνει ένα μυστήριο γύρω από αυτό. Να μην πω τίποτα παραπάνω, να έρθετε να μας δείτε. Στον Απόλλωνα να παίζουμε 9 και 4, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Έχετε παρατηρήσει κάποια διαφορά από ηθοποιός σε σκηνοθέτης? Ναι, σαφώς. Ο ηθοποιός εκτελεί και εκφράζει το σώμα του και την ψυχή του και το μυαλό του. Ο σκηνοθέτης, παιδιά, ενορχιστρώνει. Είναι αυτός που δημιουργεί την ιστορία μαζί με τους ηθοποιούς. Είναι πιο πολύπλοκο, πιο σύνθετο. Ναι, υπάρχουν πολλές διαφορές. Τώρα μην μου πείτε τι προτιμώ από τα δύο και τα δύο, έτσι. Και φεύγοντας ξανά από την ομάδα του Πύργου και πηγαίνοντας πίσω στη δικιά μας ομάδα, σχεδιάζετε κάτι για φέτος? Για φέτος σχεδιάζουμε να σας παρουσιάσουμε στην πόλη το περίφημο αλληγορικό παραμύθι του George Orwell, «Η φάρμα των ζώων». Πρόκειται για μια ιστορία με σατιρικό περιεχόμενο που πραγματεύεται μια επανάσταση που κάνουν τα ζώα σε μια φάρμα προκειμένου να κατακτήσουν την ισότητα και την ελευθερία. Δυστυχώς τα πράγματα δεν πάνε έτσι ακριβώς, γιατί ένα μέρος των ζώων σιγά σιγά και μεθοδικά ανατρέπει αυτή την ελευθερία και παίρνει την εξουσία στα χέρια της. Είναι ένα έργο με πολύ μεγάλη αλληγορία, πολύ σπουδαία μηνύματα και κωμικά στοιχεία και μουσικές, έτσι όπως φτιάχνουμε τα έργα μας. Θα το παρουσιάσουμε στον Απόλλωνα. Στις 10 και 11 Απριλίου θα δώσουμε 4 πρωινές παραστάσεις όπου έρχονται και μας βλέπουν τα σχολεία της πόλης και είναι πολύ μεγάλη μας χαρά αυτό. Και την Παρασκευή στις 11 και το Σάββατο στις 12 θα δώσουμε και 2 βραδινές παραστάσεις για τα πιο μεγάλα παιδιά. Είναι ένα έργο που μπορούν να το δουν και μικροί και μεγάλοι. Εντάξει, να το πω και αυτό. Εκτός από εσάς, μέσα στο στούντιο, έχουμε και 2 μικρά μέλη της ομάδας. Εντάξει, μικρά. Έχουμε μαζί μας τον Αλέξη τον Καραμέτο, ο οποίος είναι μαζί μας 3 χρόνια. Γεια σου, Αλέξη. Γεια σας. Για πες μας, Αλέξη, είσαι 3 χρόνια μαζί με τη θεατρική ομάδα. Ποια ήταν η επιλογή, αυτή η μοιραία επιλογή που έκανες, για ποιο λόγο αποφάσισες να συμμετάσχεις? Αρχικά μου αρέσει και εμένα το θέατρο. Μου αρέσει ο τρόπος που εκφραζόμαστε όταν παίζουμε έναν ρόλο και στην ουσία ήθελα κι εγώ να πάρω μέρος. Πολύ ωραία. Και εκτός από τον Αλέξη έχουμε μαζί μας την Κατερίνα. Κατερίνα, η ίδια ερώτηση ισχύει και για σένα. Εγώ απλά ήθελα να έχω μια εμπειρία τέτοιου είδους, να μάθω πώς γίνεται αυτό και μου άρεσε εν τέλει το πώς εξελίχθηκε, οπότε συνέχισα και δεν το άφησα στην πρώτη χρονιά. Για πείτε μου, ρε παιδιά, πιστεύετε σε σχέση με τότε που πήγατε για πρώτη φορά στην καθιερωμένη συνάντηση για τις πρόβες, μέχρι και σήμερα έχετε παρατηρήσει κάποια αλλαγή στον τρόπο που παίζετε, στον τρόπο που φέρεστε ως άνθρωποι? Εντάξει, η εμπειρία φαίνεται. Όσο πιο πολύ παίζεις σε ένα θέατρο, τόσο πιο καλύτερα γνωρίζεις το ρόλο και γενικά το σκηνικό. Εγώ έχω ελευθερωθεί περισσότερο. Δεν κάνω πολύ κινήσεις μηχανικές. Είναι πιο ελεύθερα και εντάξει, δεν τρέπομαι τόσο πολύ όσο τρεπόμουν στην αρχή. Το έχω δει και στην καθημερινότητα και όταν παίζω. Και αφότου κάναμε ένα μικρό διαλυματάκι, ακούγαμε και το Starman του David Bowie. Βρισκόμαστε εδώ πέρα ξανά στο στούντιο με άλλα 2 παιδιά καινούρια, επίσης μέλη της θεατρικής ομάδας. Ποιοι είστε, παιδιά? Εγώ είμαι η Αναστασία Θωμοπούλου και εγώ η Ιβάνα Μιχαλοπούλου.
Παιδιά, για πείτε, φέτος είμαι κι εγώ, αφού είμαι κι εγώ μέλος της θεατρικής, βλέπω έχουμε μικρά προβληματάκια σε σχέση με τις πρόβες, αλλά συνεχίζουμε δυναμικά. Πείτε, πιστεύετε θα τα καταφέρουμε, θα τη βγάλουμε την παράσταση και φέτος? Πιστεύω πως από την αρχή της χρονιάς έχουμε προσπαθήσει για το καλύτερο αποτέλεσμα στη θεατρική ομάδα. Όποτε έχουμε κάποια δυσκολία στις πρόβες, αυτοσχεδιάζουμε, δεν υπάρχει πρόβλημα, δηλαδή δεν κομπλάρουν και τα παιδιά. Το έργο φέτος θέλουμε να ελπίζουμε, προσπαθούμε βασικά να βγει. Τα παιδιά δουλεύουν όλοι μαζί, συνεργαζόμαστε και με την κυρία Μάλισσα πιστεύω πάει καλύτερα από την πέρσι, γι' αυτό και θα ανεβάσουμε το έργο. Μακάρι. Βάνα, εσύ τι έχεις να πεις? Ναι, υπάρχει μια ωραία ατμόσφαιρα γενικά. Με την κυρία Μάλεση συνεργαζόμαστε ωραία και με τα παιδιά. Θεωρώ θα βγει ωραίο αποτέλεσμα. Κι εγώ συμφωνώ. Συγγνώμη. Λοιπόν, επίσης έχει ανακοινωθεί μια εκδρομή που θα πάμε, εκπαιδευτική. Νομίζω τέλη Απριλίου, αν θυμάμαι. Για πείτε, πού θα πάμε, ανυπομονείτε? Θα πάμε στο Γιάννενα. Ναι, ωραία, ανυπομονούμε. Ναι, νομίζω και πέρσι είχαμε την ίδια ανυπομονησία. Εντάξει, πέρσι είχαμε πάει στη Θεσσαλονίκη, ήταν πιο ωραία φάση. Ναι. Κάθε χρόνο η θεατρική ομάδα πάει τουλάχιστον μια τετραήμερη σε διάφορα μέρη της Ελλάδας. Έτσι, λίγο για να ξεσκάσει ή ως ένα μικρό βραβείο μετά από μια σειρά επιτυχημένων παραστάσεων. Ναι. Έχετε να μοιραστείτε μαζί μας καμιά αστεία ιστορία από τις πρόβες? Λοιπόν, εγώ έχω να πω για το Χάρη. Γιατί σε κάθε πρόβα είναι ο κωμικός. Πραγματικά πέφτει, σκοντάφτει, λέει ότι είναι ανατάκες. Είναι πραγματικά πολύ. Ναι. Και γενικότερα, πολλές φορές έχουμε τέτοια πρόοπτα στις πρόβες. Δηλαδή, όλο και κάποιος κάνει κάποια χαζομάρα και μας παίρνει και εμάς η μπάλα και αρχίζουμε και γελάμε. Οπότε, ναι. Εγώ χαρακτηριστικά θυμάμαι μια σκηνή στην οποία δεν ήξερε κανένα τις ατάκες. Είχαμε πάει σαν τουρίστες, είχαμε αρχίσει να λέμε ό,τι θυμόμαστε. Μόλις τις ψιλομάθαμε κάπως, το θυμηθήκαμε, δεν μπορούσαμε να σταματήσουμε να γελάμε, γιατί δεν ξέραμε τι μας γινότανε. Να κάθονται οι μισοί που παίζανε κάτω, εμείς να φωνάζουμε την κυρία Μάλισσα, να ανέβουνε πάνω και πάλι να μην ξέρουμε τα λόγια, να αυτοσχεδιάζουμε. Ήταν μια σκηνή χάος κάπως. Εντάξει. Οι περισσότερες πρόβες μπορούν να περιγραφτούν ότι είναι απλά ένα χάος, ένα οργανωμένο χάος, θα έλεγε κανείς. Αλλά εντάξει, τώρα τι να πω κι εγώ, είμαι λίγο και ο σάκος του box της ομάδας και ο κωμικός. Άρα εντάξει, ευχαριστώ, κολακία. Τι άλλο να πούμε τώρα? Η ομάδα είναι μια ευχάριστη ξεκούραση, ένα ευχάριστο τρόπο για τα παιδιά να ξεσπάσουν όταν βαγιούνται. Κάθε Κυριακή έχουμε τις συναντήσεις μας, που μερικοί όσοι μας ακούτε, γιατί δεν έρχεστε? Ελάτε στις πρόβες. Ελάτε στις πρόβες, ναι. Αλλά πέραν από αυτό πιστεύω ότι περνάμε όλοι πάρα πολύ ωραία, κάνοντας τα αστεία μας, κάνοντας τις βλακίες μας. Εμείς. Χάρη. Ναι. Τα σκυλιά να ακούνε λίγο να έρχονται στις πρόβες. Εντάξει, τώρα αυτά μας την έχουν κάνει λίγο, αλλά πιστεύω θα τα καταφέρουμε. Επιστρέψαμε λοιπόν από τις ειδήσεις. Είμαστε πάλι με το Κάμερα Ζιζάνιο. Ωραία. Είμαστε πάλι εδώ με το Κάμερα Ζιζάνιο, με το Ζιζάνιο News. Είμαι η Ιωάννα και σήμερα μαζί μας έχουμε 3 άλλα μέλη της θεατρικής μας ομάδας. Την Αδαμαντία, τον Αναστάση και τη Μαριτίνα. Γεια σας. Γεια σας. Έχουν κεντρικούς ρόλους στο έργο μας και πάμε λοιπόν να μας πείτε κάποια πράγματα γι' αυτό. Γενικά, το ότι είστε μέλη στη θεατρική ομάδα είναι γνωστό. Τώρα πείτε μας, τι σας έχει προσφέρει η συμμετοχή σας στη θεατρική? Εγώ πιστεύω ότι όταν κάποιος παίρνει μέρος σε ένα τέτοιο πρόγραμμα, τον βοηθάει στην αυτοπεποίθηση και γενικότερα να μιλάει μπροστά σε κόσμο και μας μαθαίνει πώς να συνεργαζόμαστε με τους άλλους ηθοποιούς. Ωραία. Και μια πίσω συνεργασία. Γενικά ξέρουμε ότι στη θεατρική δουλεύουμε όλοι μαζί, το είπε πριν και η κυρία Μάλεση. Από τη δική σας οπτική, πώς είναι αυτή η συνεργασία? Κατά τη γνώμη μου, υπάρχουν μερικά παιδιά τα οποία είναι πιο δύσκολο να συνεργαστούν με τους άλλους, αλλά όλοι καταβάλουν μια τεράστια προσπάθεια για όλο αυτό και σεβόμαστε το χώρο και το θέατρο. Ωραία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και μας είπαν πριν τα παιδιά για χιουμοριστικές στιγμές στις πρόβες.
Έχετε συμμετάσχει σε κάποια παράσταση της θεατρικής? Στην πρώτη γυμνασίου παίξαμε τα μαγικά μαξιλάρια και ήμουν ένα από τα παιδιά. Και έχουμε κάνει και διάφορα δρόμενα. Για παράδειγμα, στις περσινές απόκριες είχαμε πάει στους δρόμους του πύργου και είχαμε χορέψει. Υπάρχουν χιουμοριστικές στιγμές την ώρα της παράστασης ή την ώρα που γίνονται τα δρόμενα? Ναι, γιατί πολλοί ξεχνάνε τα λόγια τους. Μερικές φορές γίνονται απρόσμενα τα οποία δεν τα περιμένουμε και πρέπει να αυτοσχεδιάσουμε και απλά να βρούμε τι θα κάνουμε, γιατί δεν ξέρεις ποτέ τι θα σου συμβεί. Άρα καταλαβαίνουμε ότι ο αυτοσχεδιασμός είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι για το θέατρο. Ναι, ναι. Μια και μιλάμε για τα δρόμενα. Μπορείτε να μας πείτε κάποια πράγματα για τα δρόμενα που κάνει γενικά η θεατρική και πώς τα βλέπετε εσείς, τι σας προσφέρει, όχι εμπειρία στην αυτοπεποίθηση και αυτά που είπαμε, αλλά τι σας ενθουσιάζει περισσότερο για αυτά τα δρόμενα? Προσωπικά εμένα μου αρέσει να περνάω χρόνο με τα παιδιά, γιατί είναι μια εμπειρία η οποία μπορεί να σε κάνει να χαρείς πάρα πολύ και γενικότερα περνάμε υπέροχα, ειδικά όταν μιλάμε με τα παιδιά. Ωραία. Και τώρα, ρε παιδιά, θέλω να μιλήσετε λίγο κι εσείς. Δεν σας έχουμε ακούσει μέχρι στιγμής. Εσάς, τι σας αρέσει πιο πολύ στις παραγωγές? Εμένα μου αρέσει πολύ που έρχονται άλλα σχολεία και βλέπουν τις παραστάσεις μας, όπως την πρώτη γυμνασίου που είχαμε ανεβάσει το έργο τα μαγικά μαξιλάρια. Μας άρεσε πάρα πολύ που μας χειροκροτούσαν τα παιδιά του δημοτικού και με αυτόν τον τρόπο αισθανόμασταν ότι προσφέρουμε πολιτισμό στη χώρα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό που μας είπατε μόλις. Είναι πολύ σημαντικό πράγματι να νιώθουμε κι εμείς ότι προσφέρουμε κάτι στα μικρότερα παιδιά. Τώρα, θα ασχολιόταν κανείς από εσάς επαγγελματικά με το θέατρο ή θα το προχωρούσατε και μετά το γυμνάσιο, οτιδήποτε? Εμένα από μικρή πάντα μου άρεσε το θέατρο και γενικότερα πάντα ήθελα να συμμετέχω σε παραστάσεις και να μπορώ να εκφράζομαι και να με βλέπουν και να ανταμείβεται η προσπάθειά μου. Αλλά δεν ξέρω άμα θα το ακολουθούσα επαγγελματικά, πιο πολύ γιατί σήμερα είναι αρκετά δύσκολο να πετύχεις σαν ηθοποιός και να μπορείς να βρεις μια σταθερή δουλειά. Αλλά σαν ερασιτεχνικό και για τον ελεύθερο μου χρόνο θα το ακολουθούσα. Ωραία, και μια και μιλάμε για τη δυσκολία που έχει το θέατρο, για τον ελεύθερο χρόνο και όλα αυτά, γενικότερα σας έχει επηρεάσει κάπου στα σχολικά μαθήματα οι πρόβες του θεάτρου? Επειδή δεν προβλέπεται το πρόγραμμα, πολλές φορές χάνουμε μαθήματα, προσπαθούμε να το κάνουμε στον ελεύθερο μας χρόνο, αλλά ακριβώς επειδή δεν προβλέπεται μπορεί να χάσουμε μερικά μαθήματα, αλλά πιστεύω ότι αξίζει και ότι τα περισσότερα παιδιά δεν το κάνουν για να χάσουν μάθημα, αλλά επειδή τους ενδιαφέρει πραγματικά το θέατρο. Θεωρείτε ότι υπάρχουν όντως παιδιά που το κάνουν για να χάσουν μάθημα? Ναι, είναι γεγονός και πάντα θα υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι που προσπαθούν να εκμεταλλευτούν αυτή την ευκαιρία για να κερδίσουν κάτι που στην πραγματικότητα είναι ανούσιο. Αλλά υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι βάζουν την ψυχή τους μέσα στο θέατρο και θέλουν πραγματικά να παίχθει η παράσταση. Να ρωτήσω τώρα κάτι. Άμα κάποιος το κάνει απλά για να χάσει μάθημα, μπορεί να φανεί στον τρόπο που παίζει το ρόλο του? Ναι, φαίνεται. Αρκετές φορές υπάρχουν παιδιά τα οποία είτε βαριούνται να παίξουν το ρόλο τους, είτε δεν δίνουν το 100% του εαυτού τους σε κάθε πρόβα. Και αυτό πολλές φορές επηρεάζει και την ροή του έργου, γιατί υπάρχουν όντως παιδιά τα οποία θέλουν να παλέψουν και να δημιουργήσουν μια παράσταση. Ναι. Κάτι ακόμα πολύ σημαντικό για τους ρόλους. Εσάς, τι σας βοηθάει να ερμηνεύσετε τους ρόλους? Πώς το σκέφτεστε? Εγώ πιστεύω ότι το σημαντικότερο είναι να καταλάβεις τον χαρακτήρα που παίζεις πριν προσπαθήσεις να τον ερμηνεύσεις. Είναι το σημαντικότερο, γιατί αν δεν ξέρεις ποιος είναι αυτός που παίζεις, δεν μπορείς να γίνεις αυτός ο άνθρωπος, να μπεις στη θέση του. Ωραία. Πολύ σημαντικό αυτό όντως. Και θέλω να ρωτήσω γενικά, η σχέση σας με το θέατρο, ποια είναι εκτός της θεατρικής? Πάτε θέατρο, βλέπετε παραστάσεις? Εγώ
από μικρή πήγαινα σε παραστάσεις, με πήγαιναν οι γονείς μου και λατρεύω το θέατρο και γενικότερα το κινηματογράφο και οτιδήποτε έχει να κάνει με τέχνη, οπότε ήταν μια πολύ καλή ευκαιρία να μπω στη θεατρική ομάδα. Γενικά η εμπειρία μέσα στη θεατρική ομάδα πώς είναι, πώς τη βλέπετε? Είναι πολύ ευχάριστη. Κάθε Κυριακή σχεδόν πηγαίνουμε για πρόβα και περνάμε πάρα πολύ ωραία με όλα τα παιδιά. Δενόμαστε, καταλαβαίνουμε ένας τον άλλον καλύτερα, γινόμαστε καλύτεροι άνθρωποι και προσπαθούμε όλοι μαζί να δουλεύουμε ομαδικά και να μπορούμε να έχουμε μια τίμια προσπάθεια. Πιστεύετε ότι ανταμείβεται ο κόπος σας στο τελικό αποτέλεσμα? Ναι, πιστεύω ότι ανταμείβεται ο κόπος μας, γιατί ανεβάζουμε στο τέλος μια παράσταση και ο κόσμος μας χειροκροτάει και καταλαβαίνει ότι έχουμε δουλέψει πάρα πολύ για να βγάλουμε αυτό το αποτέλεσμα, και οι γονείς μας είναι περήφανοι για μας και ναι, και πιστεύω ότι ανταμοιβόμαστε. Ωραία, είναι γνωστό ότι το μεγαλύτερο βραβείο για έναν ηθοποιό είναι το χειροκρότημα του κοινού. Σε εσάς, τι συναισθήματα προκαλεί το χειροκρότημα του κοινού? Θυμάμαι ότι όταν είχαμε παίξει τα μαγικά μαξιλάρια, παίζαμε και σε σχολεία δημοτικά. Και αυτό που με ευχαρίστησε ήταν που γελούσαν με τα αστεία, γιατί βοηθούσαν στη ροή του προγράμματος και το τι γινόταν. Και νομίζω ότι αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να μπορεί το κοινό να αλληλεπιδρά μαζί με τους ηθοποιούς και να δημιουργεί κάτι μεγαλύτερο, κάτι ακόμα καλύτερο από την παράσταση. Χαιρόμαστε πάρα πολύ βέβαια να ακούμε τα θετικά, αλλά πρέπει να ακούσουμε λίγο τα αρνητικά. Υπάρχει κάποιος τύπος ηθοποιού στο cast που σας ενοχλεί γενικά να υπάρχει, μια συμπεριφορά ίσως? Δεν ξέρω, νομίζω ότι το κάθε παιδί έχει διαφορετική συμπεριφορά όταν είναι στο θέατρο, αλλά είναι μερικοί οι οποίοι πιστεύουν ότι αυτό δεν είναι αρκετά σημαντικό για τον χρόνο τους, οπότε το παίρνουν στο ψηλό και δεν τα δίνουν όλα. Ωραία. Πάμε τώρα να επιστρέψουμε λίγο σε αυτό που είπε η κυρία Μάλεση, ότι η θεατρική ομάδα είναι πάρα πολλά χρόνια στο σχολείο μας και ανεβάζει πάρα πολλές παραστάσεις και κάνει πάρα πολλά δρόμενα. Εσείς έχετε δει να υπάρχει ανταπόκριση από το κοινό? Και αν ναι, πώς σας κάνει να νιώθετε η ανταπόκριση που παίρνετε? Ναι, εδώ και πολλά χρόνια κάθε φορά που υπάρχει κάποια παράσταση, αρκετός κόσμος έρχεται να μας δει και να δει την προσπάθεια των παιδιών. Και θεωρώ ότι περισσότεροι έρχονται γιατί είναι ωραίο να υποστηρίζεις τους συνανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να κάνουν κάτι έτσι ώστε να μπορούν να παρουσιάσουν στους ανθρώπους, είτε για να τους διασκεδάσουν είτε για να τους μάθουν κάποια πράγματα. Και κάθε χρόνο θεωρώ ότι υπάρχει μεγάλη υποστήριξη από γονείς, από μαθητές, από καθηγητές και όλα αυτά. Γιατί νομίζω πως σε όλους αρέσει η προσπάθεια των παιδιών. Ωραία, και τώρα θέλω να ρωτήσω κάτι ακόμα, το οποίο θέλω να απαντήσετε και οι τρεις. Ποιο είναι το μεγαλύτερο σας όνειρο όσον αφορά το θέατρο? Ποιο είναι το όραμά σας για αυτό που μπορεί να συμβεί στο μέλλον? Νομίζω ότι αυτή είναι μια δύσκολη στιγμή για το κινηματογράφο και το θέατρο και όλους τους καλλιτέχνες, αλλά ελπίζω ότι στο μέλλον θα ανταμοιφθούν για όλες τις προσπάθειες που κάνουν και ότι ίσως θα μπορέσω και εγώ να πάρω μέρος σε κάτι τέτοιο που είναι μεγαλύτερο από απλά μια θεατρική ομάδα. Και εγώ συμφωνώ με την Αδαμαντή. Και εγώ συμφωνώ. Ναι. Υπάρχει κάποιο project που στο οποίο θα θέλετε να συμμετέχετε ή να αναλάβετε ίσως? Οτιδήποτε. Υπάρχει το φεστιβάλ της Ολυμπίας του κινηματογράφου, στο οποίο πάρα πολλά παιδιά από τη θεατρική ομάδα παίρνουν μέρος σε αυτό, οπότε νομίζω ότι αυτό είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για να αρχίσεις να ασχολείσαι με το θέατρο και το κινηματογράφο γενικότερα. Να αναφέρουμε σε αυτό το σημείο ότι και στο πλαίσιο του Φεστιβάλ Ολυμπίας γίνονται οι εκπομπές μας και όλα αυτά και είναι ανοιχτές οι αιτήσεις κάθε χρόνο και μπορείτε να συμμετέχετε σε πάρα πολλά εργαστήρια. Εσείς παιδιά θα θέλατε να συμμετέχετε σε κάποιο γνωστό έργο ίσως? Ναι, εγώ θα ήθελα, αλλά αν έχω ελεύθερο χρόνο και στο μέλλον
θα ήθελα να ασχοληθώ με το θέατρο, πιστεύω, ναι, θα ήθελα να πάρω μέρος σε ένα έργο. Ωραία, και τώρα θέλω να αναφερθώ λίγο πάλι στο κοινό. Πιστεύετε ότι η σχέση κοινού, βασικά η σχέση ηθοποιού και θεατή μπορεί να γίνει αμεσότερη ανάλογα με τον τρόπο που ερμηνεύει ο ηθοποιός, ή δεν έχει τόση σημασία για εσάς το πώς ερμηνεύετε στο να γίνει αμεσότερη η σχέση σας με τον θεατή? Το σημαντικότερο είναι οι κινήσεις, γιατί ο θεατής καταλαβαίνει τι θέλει να πει ο ηθοποιός μέσω της κινήσεις, όχι μόνο τα λόγια. Και αν καταλάβει την ερμηνεία που έχει δώσει αυτός ο ηθοποιός, τότε μπορεί όχι μόνο να κατανοήσει το έργο, αλλά και να το ευχαριστηθεί. Και νομίζω ότι αυτό είναι σημαντικό, αυτό είναι το σωστό πράγμα και ο σωστός τρόπος να παρακολουθεί κάποιος το θέατρο, να προσπαθεί να καταλάβει όχι μόνο την ιστορία, αλλά και τους ανθρώπους που παίζουν το θέατρο. Οπότε μπορεί να καταλάβει και το χαρακτήρα που ερμηνεύει ο ηθοποιός μέσα από τις κινήσεις του. Οπότε για σένα είναι οι κινήσεις ένα πολύ βασικό στοιχείο. Για εσάς, ποιο είναι το πιο βασικό στοιχείο, κάτι που παρατηρείτε ίσως πιο έντονα σε έναν ηθοποιό? Και εγώ συμφωνώ με την Αδαμαντία. Θεωρώ ότι οι κινήσεις είναι ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία που χρειάζεται ένας ηθοποιός, αλλά και ο τρόπος ομιλίας του. Δηλαδή πρέπει να μιλάει δυνατά, να τον ακούει το κοινό. Αυτά. Πιστεύετε ότι παίζει και κάποιο ρόλο φυσικά το να χρωματίζει τη φωνή του ανάλογα με το ρόλο? Ναι, προφανώς, γιατί η φωνή είναι ένα από τα μυστικά για να καταλαβαίνει ο άλλος τα συναισθήματά σου. Ανάλογα με το πώς χρωματίζεις τη φωνή σου, μπορείς να εκφράσεις ένα διαφορετικό συναίσθημα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για το πώς αντιλαμβάνεται ο θεατής την παράσταση. Ωραία. Μαρτίνα, εσύ τι προσέχεις πρώτο σε έναν ηθοποιό? Αρχικά θέλω να δω αν μπορεί να ενσαρκωθεί στο ρόλο τον οποίο αποδίδει, και πρέπει να αγαπάει αυτό που κάνει, γιατί διαφορετικά δεν θα μπορεί να δώσει το 100% του εαυτού του. Ωραία. Ακούμε πολύ συχνά από σκηνοθέτες και ανθρώπους του χώρου ότι όταν ερμηνεύουμε έναν χαρακτήρα δεν πρέπει να σκεφτούμε ότι κάνουμε αυτό το χαρακτήρα, ότι παίζουμε αυτό το χαρακτήρα, αλλά να γίνουμε αυτός ο χαρακτήρας. Πιστεύετε εσείς ότι αυτό ισχύει και ότι μπορείτε να το πετύχετε μέσα από τις πρόβες σας? Είναι γεγονός ότι πριν παίξεις έναν χαρακτήρα, πριν πείσεις στους άλλους ότι είσαι αυτός ο άνθρωπος, πρέπει πρώτα να το πιστέψεις εσύ. Γιατί αλλιώς δεν θα μπορέσεις ποτέ να τον κατανοήσεις. Πρέπει να μπεις στη θέση του και να μην σκέφτεσαι όπως θα σκεφτόσουν εσύ, αλλά πώς θα φερόταν αυτό σε κάθε σενάριο. Και κάτι ακόμα, κατά τη δική σας εμπειρία, πιστεύετε ότι το ταλέντο παίζει κάποιο ρόλο ή ότι με την εξάσκηση και την πρόβα θα πετύχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα? Θεωρώ πως και τα δύο παίζουν ρόλο. Κάποιος, εντάξει, δεν μπορεί να είναι εντελώς ατάλλαντος, αλλά άμα πραγματικά το αγαπάει αυτό που κάνει, θεωρώ ότι με την προσπάθεια και την εξάσκηση μπορεί να φτάσει αρκετά ψηλά. Και τώρα για τα τελευταία 5 λεπτά περίπου που μας απομένουν, έχουμε όλη την ομάδα μαζί μας. Γεια σας! Τους ακούσατε και πριν, τους ακούτε και τώρα. Και υπάρχει κάτι που θα θέλετε να μας πείτε για το κλείσιμο? Γεια σας και από μένα. Είμαι εκπαιδευτικός και εγώ στο πρώτο γυμνάσιο. Αργυροπούλου Μάγδα λέγομαι. Απλά να πω κάτι έτσι που θέλω με την ψυχή μου να το εκφράσω. Ως βοηθός κάποιες φορές στις θεατρικές πρόβες και παραστάσεις, αυτό που πρέπει να σημειωθεί είναι ότι τα έργα που ανεβάζονται δεν είναι κάποια απλά έργα. Έχει η θεατρική ομάδα, έχει ανεβάσει Σέξπιρ, Παύλο Μάτεση, μάλιστα την προηγούμενη
Η προηγούμενη παράσταση ήταν τα μαγικά μαξιλάρια του Τριβιζά και φέτος είναι η φάρμα των ζώων, όπως προαναφέρθηκε. Και για να παρουσιαστούν όλα αυτά τα έργα, τα οποία δεν είναι τόσο απλά, έχει γίνει μια εκπληκτική δουλειά όσον αφορά τη διασκευή τους, και αυτό βέβαια το έχει αναλάβει η κυρία Μάλεση. Εγώ θέλω να πω ένα μπράβο σε όλα τα παιδιά για την αφοσίωσή τους, την προσήλωσή τους, το πόσο περήφανους μας κάνουν, γιατί η ομάδα αυτή έχει καθιερωθεί πλέον και έρχονται τόσα σχολεία, παρακολουθούν, και δεν είναι κάποια τυχαία πλέον ομάδα. Μπράβο στα παιδιά, μπράβο στην κυρία Μάλεση και μπράβο και στο σχολείο γενικότερα που προσφέρει και αυτό τη συμπαράστασή του και την αγάπη του. Ευχαριστούμε και την πόλη που μας παρακολουθεί και μας στηρίζει τόσα χρόνια και σας περιμένουμε 10, 11, 12 Απριλίου. Λοιπόν, και τώρα που είστε όλοι εδώ, έχω 2 τελευταίες ερωτήσεις. Πιστεύετε ότι μπορείτε να εξελίξετε τη θεατρική σε κάτι παραπάνω από αυτό που είναι τώρα? Δηλαδή, αντί να κάνει δρόμενα μόνο μέσα στην πόλη του Πύργου, να πάει κάποια περιοδεία ίσως? Φυσικά και όχι, τα έχουμε καταφέρει ήδη τέλεια. Δεν μπορούμε να πάμε πιο πάνω. Μπράβο Κατερίνα, σε ευχαριστούμε γι' αυτό. Και κάτι τελευταίο, μπορείτε να περιγράψετε με 3 λέξεις την θεατρική ομάδα? Κυρία Μάλεση. Αγάπη, ψυχή, φωνή, ομάδα. Η ομάδα τα λέει όλα. Η συνεργασία των παιδιών είναι ιερό πράγμα στις μέρες μας. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε. Να θυμάστε, η θεατρική ομάδα μπορεί να κάνει πολλά, το θέατρο μπορεί να κάνει πολλά, το ακούστε και από τα παιδιά. Και τώρα εμείς θα σας χαιρετήσουμε και ακολουθεί δελτίο ειδήσεων από το πρώτο πρόγραμμα. Γεια σας! Κάτι έκανε.